Καλησπέρα σας. Γεια! Γεια σας. Το όνομά σου? Ναταλή Τριανταφυλλίδου. Γεια σου Ναταλή, πόσο χρονών είσαι? 25. Και με τι ασχολείσαι? Επαγγελματικά τραγουδώ. Σε μεγάλη πίστα, σε μικρή πίστα, σε μπουάτ, που τραγουδάς? Και σε μεγάλες πίστες και σε μικρές πίστες. Σ' όλα έχεις τραγουδήσει. Σ' όλες. Μπράβο. Τι θα μας πεις? Θα σας πω κάτι από Βιτάλη. Πολύ ωραία. Όποτε είσαι έτοιμη, ξεκινάς. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα κλαίω και δεν θέλω να κρυφτώ από κανένα, γιατί ξέρω ότι φταίω για τα χρόνια τα χαμένα. Κλάψαν θες και εσύ μωρό μου και δεν είναι αμαρτία να σε συγκινήσει λίγο μια ελληνική ταινία. Τι λες, Νίκο? Θα πω πολύ άσχημα πράγματα. Γιατί δεν μ' άρεσε τίποτα. Τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Για ποιο πράγμα ευχαριστείς πολύ? Που δεν μ' άρεσε τίποτα? Λάθος ανάσες, λάθος κοψίματα στις λέξεις. Νομίζω ότι όλο το feeling, το συναίσθημα είναι λίγο ψεύτικο. Όλο λάθος, όλο. Φανερά είναι ένα κορίτσι το οποίο προφανώς έχει μεγάλη πείρα στη νύχτα, έτσι δεν είναι? Όλοι σου λένε είσαι η φωνάρα μας, είσαι αυτό. Πού συμβαίνουν αυτά και εγώ πού ζω? Έχω τραγουδήσει με Αντώνη Ρέμο, με Γιώργο Νταλάρα, με Ελένη Βιτάλη. Ναταλή, εφόσον έχεις απόλυτη επαφή με τα καλύτερα ονόματα αυτού του χώρου, έτσι όπως το πες, είναι κάτι το οποίο σε έχει κρατήσει πίσω για να μην καταφέρεις κάτι καλύτερο μέχρι τώρα? Όχι ότι είσαι μεγάλη, είσαι πολύ μικρή, αλλά πού θεωρείς ότι υστερείς, εσύ η ίδια? Πώς είμαι λίγο κοντούλα, πώς είμαι λίγο παχουλούλα. Μην με ρωτάς, πες μου. Είναι αυτό το πρόβλημα και ειλικρινά και εγώ αυτό ψάχνω. Να δω τι φταίει. Αλλά για το κοντί δεν μπορείς να κάνεις κάτι, για το λίγο Εντάξει, χοντρούλα μπορείς. θα βάλουμε ένα τακουνάκι, εντάξει, τα κιλάκια τα χάνουμε. Αυτό δεν είναι το ζητούμενο. Τα χάνουμε, δεν τα έχουμε χάσει όμως μέχρι τώρα. Νομίζω ότι η Ναταλή είναι από αυτές τις περιπτώσεις που έχει ένα πολύ ιδιαίτερο ταλέντο. Δεν κατάφερε για κάποιους λόγους και η ίδια, αλλά και αυτοί που ήταν γύρω της να το... Ο Ρέμος και ο Νταλάρας. Για να την πάρει ο Ρέμος και ο Νταλάρας και η Βιτάλη μαζί της, Νίκο μου, κάτι λέει. Ναι. Κάτι λέει. Δεν πήραν εσένα και εμένα να τραγουδάμε. Πήγε και τραγούδισε με αυτά τα ονόματα σε τέτοια μαγαζιά και δεν κατάφερε τίποτα. Κάτι λέει. Κάτσε ρε εσύ, Νίκο. Δεν είναι Κάτσε, έτσι. πώς. Έκανε αυτό. 25 χρονών παιδάκι είναι. Για όνομα του Θεού τώρα. Εγώ πάλι που νομίζω ότι επαναπαύεται πάρα πολύ στη φωνή και το θεωρεί ως το εισιτήριο για τα πάντα. Ποια και σεζόν τραγούδισες? αφήνουμε τον εαυτό μας τελείως. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη περίπτωση. Αν δεν μπορεί κανείς να το διαχειριστεί αυτό το ταλέντο με κάποιον τρόπο ώστε να το αναδείξουμε μέσα από το X, δεν υπάρχει λόγος να ταλαιπωρούμε την κοπέλα. Παρόλο που εγώ πιστεύω ότι μπορεί να κάνει ένα πολύ μεγάλο βήμα μέσα από το X. Εγώ θα σου δώσω το πρώτο ναι. Ευχαριστώ κύριε Θεοφάνος. Και εγώ θα σου δώσω το δεύτερο, ναι. Μια και Κάνετε πλάκα. Καθόλου δεν κάνουμε πλάκα. Ο κύριος Θεοφάνος σε θεωρεί ένα εξαιρετικό ταλέντο που θα λάμψεις μέσα από το X Factor. Έχεις και από μένα το δεύτερο ναι, λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Δεν κατάλαβα, Ναταλή, αν ειρωνεύεται εσένα ο Νίκος ή εμένα. Δεν κατάλαβα. Σου είπε δεν του άρεσε τίποτα και τώρα σου άλλαξε τη γνώμη του. Προφανώς πίστηκε από αυτό που άκουσα από μένα. Προφανώς. Συμβαίνει με πολλούς δορυφόρους αυτό το πράγμα. Προφανώς. Και είπα να μην χαθεί το ταλέντο. Οπότε αναγκάζομαι να πω ναι. Εγώ το βρίσκω πολύ προδιαγεγραμμένο αυτό που πρόκειται να γίνει. Δηλαδή, αν πούμε ναι και περάσει παρακάτω, πιστεύω θα σταματήσει σε κάποιο σημείο. Περισσότεροι που θα περάσουν θα σταματήσουν Για σε μένα κάποιο θα σημείο. σταματήσει πολύ εύκολα, δηλαδή χωρίς δεύτερη σκέψη. Δυστυχώς. Και γιατί σου λέει κοπέλα, επειδή είναι κοντή και επειδή είναι ξέρω Και γι' εγώ, αυτό, λίγο ναι. χοντρούλα, Και γι' αυτό. επειδή Και είναι γιατί τσιγκάνα είναι προφανώς. αφημένη Τι σε έγινε, αυτό. πού είναι το κακό? Έγινε Γιώργο μου, γιατί κάνουμε. Έγινε ένα λαρίγκι, άκουσε το λαρίγκι. Θέλει τρόπο να μάθει να τραγουδάει. Υπάρχουν πάρα πολλά λαρίγκια, πίστεψε με, στην Ελλάδα που δεν καταφέρουν να βγουν προς τα έξω, διότι επαναπαύονται στο λαρίγκι και δεν ασχολούνται με τον εαυτό τους. Το οποίο εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ, γιατί με ενοχλεί. Όχι, εγώ θα πω όχι. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα φύγω. Δεν θέλω να μου πείτε τίποτα άλλο. Αυτό είναι το X Factor. Αυτή είναι η Ελλάδα μας. Προφανώς δεν μετράει η φωνή. Μετράει το κορμί, το ύψος. Αυτό μετράει για σας. Και λυπάμαι κυρία Γκαγκάκη γιατί είστε γυναίκα και μπορούσατε να το πείτε πιο ευγενικά. Νάταλη, με 3 ναι περνάς. Μπορείς να πας στο επόμενο στάδιο
και να συναποδείξεις σε όλους ότι το έχεις. Εγώ σου δίνω το τρίτο ναι και αν έχεις το θάρρος και τη θέληση, πάμε στο επόμενο βήμα. Θα αρπάξω την ευκαιρία, σας ευχαριστώ, για να αποδείξω κάτι το τελείως διαφορετικό από το πιστεύουν και η κυρία και ο κύριος. Το θέμα είναι ότι θα αποδείξεις κάτι για τον εαυτό σου. Ο κύριος και η κυρία έχουν όνομα καταρχήν. Και δεύτερον, εγώ σου είπα ότι κάνεις λάθος ανάσες και δεν σου είπα τίποτα για την εμφάνισή σου. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθες φτιαγμένη, έτοιμη, Να είστε καλά. Εμείς θα είμαστε καλά. Παιδιά, δεν είμαι καλά, δεν μπορώ να μιλήσω. Σε λίγο, δώστε μου λίγο χρόνο. Ευχαριστώ.